Οι coaches στο Scale Pro με ρωτούν συνέχεια αν πρέπει να ξεκινήσουν με low ticket. Άκου πώς το βλέπω εγώ και μετά θέλω να μου πεις και εσύ τι πιστεύεις. Τι νομίζεις ότι είναι πιο εύκολο, να πουλήσεις ένα προϊόν 1000 ευρώ 5 φορές ή ένα προϊόν 100 ευρώ 50 φορές? Για να είμαι ειλικρινής, η απάντηση είναι εξαρτάται. Πόσα χρήματα θέλεις να βγάζεις το μήνα, 500 ευρώ ή 5.000 ευρώ? Αν δεν έχεις ήδη ένα τεράστιο κοινό που να περιμένει την επόμενη σου κίνηση για να αγοράσει, τότε είναι ευκολότερο να πουλάς κάτι ακριβό λιγότερες φορές. Και αυτό ισχύει για όλους όσους ξεκινούν. Οπότε ναι, το να ξεκινάς με low ticket είναι σχεδόν πάντα η μεγαλύτερη βλακεία στο online business. Ξεκίνησε δουλεύοντας δωρεάν, φέρε φοβερά αποτελέσματα και μετά φτιάξε περιεχόμενο που δείχνει τα αποτελέσματα αυτά και τη διαδικασία σου. Έπειτα μπορείς πολύ απλά να αρχίσεις να χρεώνεις high ticket. Η βλακεία είναι ότι ο κόσμος λατρεύει να κόβει δρόμο. Οπότε προσπαθεί να παρακάψει αυτό το βήμα και μετά να ρωτιέται γιατί δεν μπορεί να αναπτύξει την επιχείρησή του. Κοίτα στα social media τα πιτσιρίκια που έχουν ξεκινήσει να βγάζουν 5 και 6.000 ευρώ το μήνα. Αυτά έφτασαν εκεί γιατί δεν παρέλειψαν το δύσκολο κομμάτι στην αρχή. Τα πρώτα 2 χρόνια είναι για ένα πράγμα: να φέρεις αποτελέσματα. Από εκεί και πέρα ξεκινάς να κερδίζεις.